Εγώ σε ακούω καθαρά, Δέσποινα, αλλά πιστεύω για την επερχόμενη διάσκεψη της κορυφής των περιφερειών και δήμων που θα πραγματοποιηθεί στην Αθήνα το Μάρτιο του 2014, στην οποία τον προσκάλεσε να συμμετέχει και ο κύριος Μπαρόζο και δεσμεύτηκε να παραστεί στη διάσκεψη. Επίσης, ανέδειξε στον πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής την ανάγκη να αποδεσμεύσει το συνταμότερο δυνατόν τα 14 δισεκατομμύρια ευρώ που δικαιούται η Ελλάδα για το πρόγραμμα 2014-2020, ώστε από την 1η Γενάρη του 2014 οι περιφέρειες της Ελλάδος να έχουν τη δυνατότητα να τα απορροφήσουν, στοιχείο που θα συμβάλλει σημαντικά στην τόνωση της ανάπτυξης και στη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας. Κλείνοντας την απάντησή μου στην ερώτησή σας, θέλω να σας πω ότι τα έξοδα όλα θα τα πληρώσει για τα οργανωτικά η Περιφέρεια της Αττικής, που έχει πάρει και απόφαση στο Περιφερειακό Συμβούλιο με μεγάλη πλειοψηφία, καθώς επίσης όλοι οι συμμετέχοντες θα πληρώσουν τη διαμονή τους και τη διατροφή τους οι ίδιοι από την Επιτροπή των Περιφερειών. Άρα λοιπόν τα χρήματα τα οποία θα διαθέσει η Περιφέρεια Αττικής, γιατί είχε τη δυνατότητα και γι' αυτό το λόγο μας το δώσανε, να μπορέσει να φιλοξενήσει γύρω στα 1.000 άτομα όλων των βαθμίδων της τοπικής αυτοδιοίκησης πρώτου και δευτέρου βαθμού. Στις 8 Μαρτίου θα γίνει το debate των πολιτικών αρχηγών για τις εκλογές της Ευρώπης, γιατί έχουμε και την ελληνική προεδρία της Ευρώπης το πρώτο εξάμηνο του 2014. Έχουμε την Επιτροπή των Περιφερειών, έχουμε τη μεγάλη διάσκεψη, έχουμε την συνεδρίαση του Προεδρείου και έχουμε και τις εκλογές τις ευρωπαϊκές μαζί με τις αυτοδιοικητικές. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι τα μηνύματα θα είναι πολλαπλά και πρέπει να φτάσουν πρώτα απ' όλα στους συμπατριώτες μας, στους πολίτες μας, να καταλάβουν όλοι τι ακριβώς είναι η Ευρώπη, τι ακριβώς κάνει η Επιτροπή των Περιφερειών, τι είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση των 27, και ένας παλιός φίλος είχε γράψει ότι οι θεσμοί της Ευρωπαϊκής Κοινότητας έχουν μέχρι στιγμής παράγει ευρωπαϊκά παντζάρια, βούτυρο, τυρί, κρασί, μοσχαρίσιο κρέας μέχρι και χοιρινά και άλλα πολλά. Αλλά δεν έχουν παράγει ακόμα Ευρωπαίους. Άρα λοιπόν είναι τη δυνατότητα να μάθουμε όλοι μαζί για την ευρωπαϊκή πολιτική και όχι μόνο για την οικονομία. Άρα λοιπόν έχει και συμβολικό και ουσιαστικό χαρακτήρα αυτή η επιτυχία της διοργάνωσης. Βεβαίως, κυρία Φεντούλη, έχει ουσιαστικό πρώτα απ' όλα. Γιατί θα έρθουν εδώ, θα ακουστούν όλες οι φωνές από τον πρώτο και το δεύτερο βαθμό από τις χώρες των 27 της Ευρώπης, και εκεί θα διαμορφώσουν και μια εικόνα για την πατρίδα μας. Θα μιλήσει ο Πρωθυπουργός της χώρας, ο κύριος Σαμαράς, θα μιλήσει και η Ένωση Περιφερειών, θα μιλήσει και η Κεντρική Ένωση Δήμων, και θα μπορέσουμε να έχουμε πάρα πολλές ανταλλαγές απόψεων, κατευθύνσεων και προβληματισμό κατάθεση για να δούμε τι θα γίνει το Μάιο του 2014. Θα αλλάξει ο χάρτης με τις ήδη υπάρχουσες παρατάξεις και κόμματα που είναι στην Ευρωβουλή, ή θα παραμείνουν τα ίδια? Πώς ακριβώς προορίζεται? Γίνεται ένας αγώνας αυτή τη στιγμή για να περάσουν τα μηνύματα προς κάθε πολίτη, για να ξέρει ότι θα πάει να ψηφίσει, τι ακριβώς θα ψηφίσει. Η Ευρώπη συμπαρίσταται στην Ευρώπη, στην Ελλάδα. Και εμείς από τη δική μας την πλευρά πρέπει να το αξιοποιήσουμε. 5 πακέτα είναι ευρωπαϊκής στήριξης και οικονομικής στήριξης. Το 2007-2013 είναι 24 δις. 31 Δεκάτου 2015 πρέπει να έχουμε 24 δις εντάξεις, 24 δις ευρώ εντάξεις, πρέπει να έχουμε 24 δις ευρώ συμβάσεις και 24 δις πληρωμές, ώστε να απορροφήσουμε πλήρως και να πάμε αμέσως στο 2014-2020 που ξεκινάει σε 3 μήνες, και θα έχουμε την τύχη να έχουμε 2 προγράμματα. Το ένα το 2007-2013 που πρέπει να το ολοκληρώσουμε απόλυτη επιτυχία, και να ξεκινήσουμε γρήγορα το 2014-2020 για να μπορέσουμε να μην επαναλάβουμε τα λάθη του παρελθόντος και να κοιτάξουμε για την καινοτομία, για την ανάπτυξη, για την καταπολέμηση της ανεργίας, για το περιβάλλον και για τις έξυπνες πολιτικές, να είμαστε αυτή τη φορά
καλύτερη από τα 4 προηγούμενα πακέτα ευρωπαϊκής στήριξης. Εννοείται για το ΕΣΠΑ, έτσι. Αναφέρεστε και στο ΕΣΠΑ. Βεβαίως, στους κοινοτικούς πόρους. Αυτοί κυρίως είναι που κάναμε τα μεγάλα έργα εδώ στην Ελλάδα, γιατί χωρίς αυτούς τους πόρους δεν θα μπορούσαμε να έχουμε τέτοια επιτυχία στα έργα, στις υποδομές που είναι το κυρίαρχο. Και ειδικότερα τα τελευταία 3 χρόνια, όπου οι εθνικοί πόροι μας λείψανε και είναι μόνο οι ευρωπαϊκοί πόροι, και ενώ πρώτα υπήρχε το μεικτό σύστημα 60-40 ή 65-35 ή 70-30, το μικρότερο ποσοστό πάντα ήταν συμμετοχή με τους εθνικούς πόρους, αυτό τώρα πήγε στο 100% μόνο από κοινοτικούς πόρους. Άρα λοιπόν, και εδώ στην Αττική που θέλω να πω, των 5 εκατομμυρίων των 66 δήμων είναι απαραίτητα αυτά τα κονδύλια να δημιουργήσουμε υποδομές και να μην τα πάμε σε μικρά έργα τα οποία δεν θα έχουν και στο τέλος καμία αξία. Είστε ευχαριστημένος από τη μέχρι σήμερα απορρόφηση των κονδύλων από το ΕΣΠΑ και σε ποιους τομείς δώσατε προτεραιότητα? Αυτό το οποίο θέλω να πω είναι ότι στις 25 Σεπτεμβρίου, τον περασμένο μήνα δηλαδή, παρουσιάσαμε την πρόοδο υλοποίηση του Περιφερειακού Επιχειρησιακού Προγράμματος του ΠΕΠ Αττικής 2007-2013 κατά τη διάρκεια της 5ης συνεδρίας Επιτροπής Παρακολούθησης του Προγράμματος. Επίσης ζητήθηκε η αναθεώρησή του, καθώς και η νέα προγραμματική περίοδος 2014-2020. Παρουσία στελεχών της Ευρώπης, από τις Βρυξέλλες, και καθώς επίσης και από το Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Ανάπτυξης, στο σύνολό τους όλοι οι δήμαρχοι και όλοι οι φορείς. Από 1η Εβδόμου του 2011 που αναλάβαμε έως 15 του 2013, μπορούμε να πούμε ότι κάναμε σταθερά βήματα πρόοδου σε όλους τους τομείς. Σε αυτό το διάστημα προχωρήσαμε σε δράσεις καθοριστικές για το μέλλον της Αττικής στον τομέα των υποδομών. Υπογράψαμε τη σύμβαση περίπου 100 εκατομμυρίων ευρώ, τη σύμβαση, γιατί ο προϋπολογισμός ήταν 125 εκατομμύρια, στο μεγάλο έργο του ΚΕΛ Κροπίας Παιανίας, μέσα από αντίξωες συνθήκες και δυσκολίες. Προκηρύξαμε τους διαγωνισμούς για τα 4 εργοστάσια επεξεργασίας στερεών απορριμμάτων που είχαν καθυστερήσει 10 χρόνια και προχωρούμε στις διαδικασίες εντός του αυστηρού χρονοδιαγράμματος. Εντάξαμε επιπλέον 41 νέα έργα στο ΠΕΠ Αττικής με προϋπολογισμό 166 εκατομμύρια. Έτσι, από την 1η Απριλίου του 2011 που αναλάβουμε ως ερετή περιφέρεια τη διαχείριση του ΠΕΠ Αττικής, έχουμε εντάξει συνολικά 139 νέα έργα συνολικού προϋπολογισμού 500 εκατομμύρια ευρώ. Και πρόκειται για όρημα έργα που αφορούν την αντιπλημμυρική θωράκιση Αττικής, σε κοινωνικές υποδομές που αποσκοπούν στη στήριξη των πολιτών εν μέσω οικονομικής κρίσης με έμφαση στους βρεφονιπιακούς και παιδικούς σταθμούς, σε υποδομές εκπαίδευσης και υγείας, στην αντιμετώπιση του προβλήματος των υγρών αποβλήτων της Αττικής και της σύνδεσης περιοχών όπως τα Μέγαρα, η Αίγινε, το Αγκίστρι, στην κατασκευή οδικών αξώνων περιφερειακής και υπερτοπικής εμβέλειας, σε στοχευμένες αναπλάσεις κυρίως στο κέντρο της Αθήνας και μεγάλων αστικών κέντρων, Περιστέρι, Εγάλεο, Μαρούσι και άλλα, σε λιμενικές υποδομές στο λιμάνι του Πειραιά, στην αποκατάσταση των τελευταίων χώρων ανεξέλεξης διάθεσης απορριμμάτων στην Αττική, στην αναβάθμιση ερευνητικών υποδομών. Πετύχαμε σε αυτούς τους 10 μήνες την υπογραφή νέων συμβάσεων ύψους 300 εκατομμυρίων ευρώ σε επιπλέον 74 έργα. Και πολύ πρόσφατα, παρουσία των Υπουργών του κυρίου Χατζηδάκη, του Υπουργού Ανάπτυξης και του κυρίου Μανιάτη, του Υπουργού Περιβάλλοντος, του ΙΠΕΚΑ και του Γενικού Γραμματέα του Υπουργείου Ανάπτυξης και πολλών δημάρχων της Αττικής, υπογράφηκαν οι συμβάσεις σε μεγάλα αντιπλημμυρικά και οδικά έργα που κατασκευάζει η Περιφέρεια Αττικής με προϋπολογισμό περίπου 100 εκατομμύρια ευρώ. Έτσι, από την 1η Ιουλίου του 2011 έως σήμερα έχουν υπογραφεί, προσέξτε, συμβάσεις 145 ενταγμένα έργα συνολικού ποσού 460 εκατομμύρια ευρώ. Αυτό σημαίνει 145 νέα εργοτάξια και χώροι κατασκευής σε όλη την Αττική που έχουν δημιουργήσει πολλές θέσεις εργασίας. Και αυξήσαμε τις πληρωμές και την απορρόφηση κατά 144 εκατομμύρια ευρώ. Αλλά επίσης θέλω να σημειώσω το εξής. Δεν θριαμβολογούμε, ούτε πιστεύουμε ότι πετύχαμε σε όλους τους στόχους μας. Σαφώς αυξήσαμε έως υπερδιπλασιάσαμε την απορροφητικότητα όπως όλες οι ερετές περιφέρειες τα τελευταία 2 χρόνια. Κατά γενική ομολογία και με θέσεις του Υπουργού Ανάπτυξης του κυρίου Χατζηδάκη και της ηγεσίας του Υπουργείου ακόμη και του Πρωθυπουργού της χώρας. Και αυτό δείχνει τον βαθμό επιτυχίας και αποτελεσματικότητας του νέου αυτού θεσμού.
Και θέλω εδώ να κάνω έκκληση για άλλη μια φορά στην πολιτεία και την κεντρική κυβέρνηση να εμπιστευτεί περισσότερο την τοπική αυτοδιοίκηση και τις περιφέρειες. Αυτό εξάλλου είναι και το μήνυμα όλων των ηγετών της Ευρώπης. Στις τελευταίες συνεδριάσεις που γίνονται στις Βρυξέλλες και συμμετέχω, και από τον κύριο Μπαρόζο και από τον κύριο Ρομπάι και από τον κύριο Σούλτς και από τον Επίτροπο τον κύριο Χατ και από τον κύριο Βαλκασέλ, τον πρόεδρο της Επιτροπής των Περιφερειών, ότι οι πόλεις και οι περιφέρειες πρέπει να επιταχύνουν, να αυξήσουν την ταχύτητά τους, γιατί μέσα από αυτές τις πόλεις και τις περιφέρειες βλέπουν λύσεις. Και πρέπει να σημειώσω ότι παρά τη σημαντική αύξηση του φορτιστικού που πετύχαμε ως περιφέρεια Αττικής, το ΠΕΠ Αττικής βρίσκεται σε μια δύσκολη καμπή. Γιατί οι καθυστερήσεις, δυσλειτουργίες, εμπλοκές σε όλο το φάσμα υλοποίησης δημοσίων συμβάσεων και δράσεων του ΕΣΠΑ παραμένουν να κλώνεται στην Ελλάδα της κρίσης. Έχουμε κάνει πολυάριθμες αναφορές, παραστάσεις αλλά και προτάσεις στην κεντρική κυβέρνηση για να αντιμετωπιστούν θέματα όπως απαλωτριώσεις, δεκάδες εκατομμύρια τα οποία είναι σε εκκρεμότητα, δικαστικές εμπλοκές, χρόνιες εμπλοκές δικαστικές, αδειοδοτήσεις υπηρεσιών όπως περιβαλλοντικές άδειες, αρχαιολογία, δασικές υπηρεσίες και άλλα. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, το ερώτημά σας κρύβει πολύ μεγάλες απαντήσεις, αλλά είμαι υποχρεωμένος στο σύντομο χρονικό διάστημα που έχουμε τη συνομιλία να σας δώσω όσο πιο συνοπτικά μπορώ στην ερώτηση μου κάνετε αν είμαστε ευχαριστημένοι ή όχι. Βεβαίως εργαζόμαστε πολύ σκληρά, βεβαίως αντιμετωπίζουμε προβλήματα, δεν σηκώνουμε τα χέρια, προχωράμε με αποφασιστικότητα και αποτελεσματικότητα. Αυτό το αναγνωρίζουν οι πολίτες, το ξέρουν πολύ καλά, φτάνει μόνο οι γραφειοκρατίες και όλα τα υπόλοιπα που σας είπα να ελαττώνονται σιγά σιγά για να αυξάνεται η ταχύτητα της απορροφητικότητας και της αποτελεσματικότητας. Ιδεμή θα είμαστε ολολόγια. Κύριε Περιφερειάρχα, είμαι ο Κοκαλάς ο Νίκος. Λοιπόν, να ρωτήσω κάτι. Ουσιαστικά υπάρχουν λόγω της εποχής και τα λοιπά οι αντίστοιχοι πόροι στην περιφέρεια Αττικής έχουν περιοριστεί και ουσιαστικά επειδή δεν υπάρχουν οι αντίστοιχοι πόροι υπήρχε κάποια δυσκολία στη μεταφορά αρμοδιοτήτων. Είναι διπλό το ερώτημα, διτό. Πρώτον, πώς αντιμετωπίσατε τη μεταφορά αυτών των αρμοδιοτήτων αφού δεν υπάρχουν οι αντίστοιχοι πόροι στην περιφέρεια Αττικής από την κεντρική εξουσία, και το δεύτερο είναι τι έργα κάνατε στην Ανατολική Αττική και στο βόρειο τομέα. Βεβαίως, κύριε Κοκαλά, αυτό το οποίο θέλω να σας πω είναι, πιστεύω όπως γνωρίζετε, το Σύνταγμα της χώρας επιβάλλει όταν μεταφέρονται οι αρμοδιότητες να μεταφέρονται και αντίστοιχοι πόροι. Δυστυχώς η θεμελιώδης αυτή η αρχή παραβιάστηκε κατάφορα της κυβερνήσης στα θέματα μεταφοράς αρμοδιοτήτων που προέβλεπε ο Καλλικράτης, και για να είμαστε ειλικρινείς, γιατί η αλλαγή λόγω του Καλλικράτη της τοπικής αυτοδιοίκησης συνέθεσε με την κρίση, την οικονομική, την πολιτική και την κοινωνική. Μα νομίζω αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτή τη στιγμή που αντιμετωπίζουν όλες οι τοπικές αυτοδιοικήσεις σε όλη τη χώρα. Ότι ήταν ο Καλλικράτης που δεν ξέρω κατά πόσο ήταν έτοιμος να μπορέσει να ανταποκριθεί στις ανάγκες των σημερινών δημοτικών κοινοτήτων και ταυτόχρονα να υπάρχει κρίση. Και γι' αυτό είναι και το ερώτημα διτό, ιδιαίτερα προς την περιφέρεια, η οποία είναι πάνω από στην Αττική, που είναι πάνω από τους Δήμους. Ναι, θα σας πω κύριε Κολά. Υπάρχουν πολλές τέτοιες περιπτώσεις, όπως κορυφαία είναι αυτή της μεταφοράς αρμοδιοτήτων από το Ηπομενδύ στην περιφέρεια Αττικής, που αφορούσε ένα πολύ σημαντικό μέρος του προγράμματος δημοσίων έργων της χώρας και κυρίως της Αττικής, και κυρίως ήταν έργα οδοποιίας, φωτεινής σηματοδότησης και αντιπλημμυρικά και άλλα πολλά. Ήταν τόσο κατάφορη παραβίαση συνταγματικής αρχής στην περίπτωση αυτή, που αρνήθηκαν να υπογράψουν τα πρωτόκολλα παράδοσης παραλαβής των έργων. Είναι θέμα που ακόμη και σήμερα παραμένει επίκαιρο, αφού οι πόροι που έχουν μεταβιβαστεί δεν αντιστοιχούν στις ανάγκες που υπάρχουν βάσει αρμοδιοτήτων που μεταφερθήκανε. Έχω αναφερθεί γραπτός και με παραστάσεις σε όλους τους αρμόδιους υπουργούς και πρωθυπουργούς που πέρασαν από αυτό το διάστημα. Βεβαίως η προσπάθειά μας αυτή είχε ένα θετικό αποτέλεσμα. Να συμπεριληφθούν τα έργα υποδομών χρηματοδοτήσεις του επόμενου ΕΣΠΑ. Γιατί ίσως δεν γνωρίζει ο κόσμος, ο αρχικός σχεδιασμός εξαιρούσε τη χρηματοδότηση των έργων υποδομών στην Αττική. Αυτό θα σήμαινε πως θα έμενε η Αττική χωρίς σύγχρονες υποδομές στους τομείς που σας προανέφερα, δηλαδή οδοποιία και αντιπλημμυρικά, αλλά και αυτό είναι ίσως και το κυριότερο στους τομείς διαχείρισης στερεών και υγρών αποβλήτων. Ευτυχώς με τον αγώνα που δώσαμε, ο κίνδυνος αυτός έχει αποτραπεί. Άρα λοιπόν, στα δύο ερωτήματα που μου έχετε κάνει, στο πρώτο
λέμε ότι η αλλαγή λόγω του Καλλικράτη που ψηφίστηκε το Μάιο του 2010 και βεβαίως έπρεπε να υπάρξει ένα Καλλικράτη, ανεξαρτήτως αν τον Καλλικράτη τον έχουν εφαρμόσει από το 2003 ως νομαρχία της Αθήνας, γιατί με βάση λοιπόν αυτή την πολιτική αντίληψη, την οικοκυροσύνη, τη σωστή διαχείριση και την αποτελεσματικότητα, όπου τα λεφτά πηγαίνουν μόνο για έργα και όχι για χώρους και πανηγύρια που ξοδεύαν ορισμένοι άλλοι, εμείς σήμερα έχουμε ένα αποθυμετικό γύρω στα 280 εκατομμύρια, τα οποία είναι κωδικοποιημένα μόνο σε έργα. Και με βάση λοιπόν αυτά τα χρήματα προσπαθούμε να αξιοποιήσουμε και το τελευταίο ευρώ για να μπορέσουμε πραγματικά να είμαστε αποτελεσματικοί. Άρα λοιπόν ο Καλλικράτης, το μεν πνεύμα ήταν όθυμο, αλλά η ΔΕΗ ΣΑΡΚΣ ήταν ασθενής. Εκεί λοιπόν στην ασθένεια βάλαμε τα δυνατά μας. Στα 3 χρόνια που είμαστε περιφέρεια Αττικής και συμπεριλάβαμε και τις υπόλοιπες νομαρχίες, με 5 εκατομμυρίων την Αττική των 66 δήμων, προσπαθήσαμε να είμαστε όσο το δυνατόν πιο νοικοκυρέοι με τις αποφάσεις και τις συζητήσεις σε κάθε περιφερειακό συμβούλιο, επειδή είπατε και στην αρχή η τοπική δημοκρατία, η άμεση τοπική δημοκρατία, να σας πω ότι εμείς άμεσα θα φέρουμε τα θέματα στο Περιφερειακό Συμβούλιο, ανεξαρτήτως που συμφωνούμε και που διαφωνούμε, γίνεται ουσιαστικός διάλογος και ξέρει ο κάθε Περιφερειακός Σύμβουλος πού βρισκόμαστε. Και γι' αυτό το λόγο είμαστε ο πρώτος οργανισμός αυτοδιοικητικός και ξεπερνάμε και πολλούς άλλους που έχουμε θετικό οικονομικό ταμείο, βάσει του οποίου το 67% των περικοπών που έγιναν για το 2013 και για το 2014 άλλο ένα 7%. Καταλαβαίνετε λοιπόν, αν δεν είχαμε σωστό οικονομικό προγραμματισμό από το 2003, σήμερα δεν θα υπήρχε ούτε γραφείο να λειτουργήσει. Άρα λοιπόν, εμείς με 100 ευρώ κάναμε δουλειά για 1000 ευρώ και όχι με 1000 ευρώ που γινόταν στο παρελθόν, που κάναμε δουλειά για 100 ευρώ. Αυτή ήταν λοιπόν η πολιτική μας αντίληψη και η πολιτική μας συμπεριφορά. Τώρα, από την άλλη, για την Ανατολική Αττική, μία σειρά έργων, τα οποία είναι υλοποίηση, αυτά τα οποία είχαμε πει εμείς, στερεά και υγρά απόβλητα που ήταν ο στόχος μας. Για τα υγρά απόβλητα τελειώσαμε, ξεκινάει άμεσα το έργο στο ΚΕΛ Τροπίας Παιανίας και έχουμε φυσικά το ΚΕΛ το οποίο είναι στη Φώκια, το οποίο είναι αρμοδιότητες του ΙΠΕΚΑ και της ΕΙΔΑΠ, το ΚΕΛ Λαβρωτικής το οποίο λειτουργεί, το ΚΕΛ Κερατέας το οποίο και αυτό λειτουργεί, το ΚΕΛ Μαρκοπούλου το οποίο πολύ σύντομα πιστεύω θα έχει ολοκληρωθεί, το ΚΕΛ Τροπίας Παιανίας το οποίο ξεκινάει άμεσα, το ΚΕΛ του αεροδρομίου το οποίο και αυτό λειτουργεί εκεί τοπικά και είναι σε εκκρεμότητα πάλι και δεν έχει ξεκινήσει, το ΚΕΛ Βορείων Μεσογείων που είναι αρμοδιότητα του Υπουργείου ΠΕΚΑ και της ΕΙΔΑΠ και μπαίνει μπροστά το θέμα του Δήμου του Μαραθώνα για να μπορέσει να πάρει όλη την ανατολική πλευρά με τους 150.000 βόθρους που αποτελεί πολύ κακό παράδειγμα και πολύ κακή εικόνα στην Ελλάδα του 2013 η Ανατολική Αττική να έχει 150.000 βόθρους και να αντιμετωπίζεται όπως αντιμετωπίζεται. Εμείς το 2000 τέλος του 10 που γίνανε οι εκλογές, αρχές του 11, η αρμοδιότητα μας ήρθε 1η Εβδόμου του 11, δηλαδή δεν έχουμε κλείσει ακόμη 2 χρόνια. Βάλαμε μπροστά, περάσαμε 37 ενστάσεις, δικαστήρια, Συμβούλια Επικρατείας, ελεκτικά συνέδρια, Βρυξέλλες και τώρα είμαστε στο τελευταίο στάδιο που άμεσα μέσα σε 10 ημέρες από σήμερα και στο λέω σαν είδηση θα ξεκινήσει το έργο και τους είπαμε κιόλας σε δημόσια παρουσία ότι οι εργαζόμενοι να είναι από την Ανατολική Αττική εκεί που θα στελεχώσουν την εταιρεία, να είναι νέα παιδιά, γιατί τα νέα τα παιδιά είναι αυτά που έχουν ανάγκη από δουλειά για να μπορέσουν πραγματικά με όλα αυτά τα έργα τα οποία έχει βάλει μπροστά η Περιφέρεια Αττικής να αυξήσει όσο το δυνατόν τις θέσεις εργασίας, να κερδίσουν φυσικά και οι εταιρείες, αλλά να πάρουν χρήματα οι νέοι οι οποίοι έχουν και 1 και 2 και 3 πτυχία μεταπτυχιακά ξένες γλώσσες και γυρίζουν σαν την άδικη κατάρα να βρουν μια δουλειά. Γι' αυτό λέμε όπου γίνεται έργο να αξιοποιείται η τοπικότητα. Άρα λοιπόν συμπίπτω λοιπόν και με τη δράση την οποία έχει με την τοπική άμεση δημοκρατία.
Επομένως, υλοποιώντας έργα στην περιφέρεια Αττικής, δίνεται και η δυνατότητα να αυξηθούν και οι θέσεις εργασίας για τους ανέργους, ιδιαίτερα για τους νέους, που έχουμε και εκεί μια πρωτιά, δυστυχώς, ως χώρα στην Ευρώπη, στην ανεργία, ιδιαίτερα στην ανεργία των νέων. Βεβαίως. Αυτή είναι και η προσπάθειά μας, εκτός από τους πόρους που έχουμε μέσα στο ΕΣΠΑ ή στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, είτε από τους πόρους της περιφέρειας Αττικής, και στη σημερινή κρίση που υπάρχει και την οικονομική και την κοινωνική συγκυρία στην οποία βρίσκεται η χώρα μας, δεν υπάρχει περιθώριο να χαθεί ούτε μια θέση εργασίας. Ειδικά στην περιφέρεια Αττικής η ανεργία έχει φτάσει στο 28% και στους νέους αγγίζει το 60%. Και πριν από 6 μήνες είχαμε φέρει την μελέτη την οποία κάναμε για την ανεργία των γυναικών και των μακροχρόνια ανέργων που έχουν εκτιναχθεί, φέρνοντας δυστυχώς την περιφέρειά μας, την περιφέρεια Αττικής, στην πρώτη θέση. Αλλά τα τοπικά σχέδια για την απασχόληση, προσαρμοσμένα στις ανάγκες των τοπικών αγορών εργασίας, τα γνωστά δηλαδή τόψα, είναι μια μοναδική ευκαιρία για την περιφέρειά μας. Οι συμπράξεις των τόψα θα δημιουργήσουν 5.000 θέσεις απασχόλησης που θα συνεισφέρουν σε αντιμετώπιση ανεργίας που κοντεύει να εξελιχθεί σε κοινωνικό εφιάλτη. Εμείς, τηρώντας την υπόσχεσή μας για διαφάνεια, αποτελεσματικότητα και λειτουργώντας προς όφελος όλων των πολιτών της Αττικής, ολοκληρώσαμε την αξιολόγηση των προτάσεων, τις υποβάλαμε στο Ελεκτικό Συνέδριο και ανακοινώσαμε τον Ιούνιο τα αποτελέσματα που καλύπτουν όλους τους Δήμους της περιφέρειας Αττικής, ώστε να ξεκινήσουν οι απαραίτητες διαδικασίες για την υλοποίηση των έργων, αποδεικνύοντας έμβρεχτα ότι με κάθε τρόπο και κάθε μέσο που διαθέτουμε στηρίζουμε όλους τους πολίτες της περιφέρειας Αττικής. Και ξεκίνησαν οι διαδικασίες ένταξης των αφαιρημένων σχεδίων δράσης για την υλοποίηση των έργων τόψα ύψους 24 εκατομμυρίων ευρώ. Και θέλω να πω, ήμασταν οι πρώτοι που στείλαμε στο Ελεκτικό Συνέδριο για έλεγχο όλες τις αποφάσεις τις οποίες πήραμε. Κύριε Περιφερειάρχη, προγραμματική δέσμευση και προτεραιότητα, όπως είπατε και νωρίτερα, είναι η επίλυση του ζητήματος της διαχείρισης των απορριμμάτων στην Αττική. Θα ήθελα να σας ρωτήσω ποιες είναι οι μεγαλύτερες δυσκολίες που αντιμετωπίζετε ως πρόεδρος του Ειδικού Διαβαθμιδικού Συνδέσμου του Νομού Αττικής στην επίλυση αυτού του σοβαρού θέματος. Κυρία Φεντούλη, ειλικρινά σας το λέω ότι το πρόβλημα με τα στερεά απόβλητα, θα σας το αναλύσω και λίγο παρακάτω, είναι το δυσκολότερο πρόβλημα που αντιμετώπισα από την πρώτη μέρα, από την 1η Εβδόμου του 2012, που με βάση τον Καλλικράτη έγινα υποχρεωτικά πρόεδρος στον Ειδικό Διαβαθμιδικό Σύνδεσμο Νομού Αττικής, έτσι λέγεται, ο γνωστός ΕΔΣΝΑ. Και επιτέλους μετά από μια δεκαετία ξεκινάει η εφαρμογή του νόμου του κράτους για την ολοκληρωμένη διαχείριση των απορριμμάτων στην Αττική. Ολοκληρώθηκε η πρώτη φάση των διαγωνισμών για την κατασκευή 4 εργοστασίων επεξεργασίας απορριμμάτων στην Αττική, σε Γραμματικό και Κερατέα στην Ανατολική Αττική, Άνω Λιώσης και Φιλή στην Δυτική Αττική. Και το Συμβούλιο Επικρατείας μας δικαίωσε και απέρριψε προσφυγές του Δήμου Φιλής και του Δήμου Μαραθώνα κατά το διαγωνισμό. Και μάλιστα ο διαγωνισμός του Γραμματικού έχει εισέλθει στη β' φάση, δηλαδή στον ανταγωνιστικό διάλογο μεταξύ των προεπιλεγέντων. Αλλά για να καταλαβαίνει ο κόσμος μας ακούει, θέλω να σας πω κάτι. Αυτός που ήταν νόμος του κράτους, ψηφίστηκε στη Βουλή του 2003 να γίνει ο περιφερειακός σχεδιασμός. Επικαιροποιήθηκε πάλι μέσα στη Βουλή το 2006. Δεν έγινε τίποτε. Εμείς ξεκινήσαμε αρχές του 2013 για να φέρουμε σε πέρας όλη αυτή την κατάσταση, η οποία μας φέρνει στην τελευταία θέση της Ευρώπης. Και να σκεφτείτε ότι για να καταθέσουμε τα δικαιολογητικά τους εταιρείες είχαμε 7 δημιουργίες σωμάτα απ' έξω για να μην αποτρέψουν εντός εισαγωγικών διάφοροι συνδικαλιστές να μην προχωρήσουν τα έργα. Είναι ντροπής πράγματα αυτά. Επίσης, προχωρούν 6 διαγωνισμοί για την αποκατάσταση 11 χαδά στην Αττική και τα νησιά της. Έτσι προστατεύουμε και αναβαθμίζουμε το περιβάλλον και αποφεύγουμε πρόστιμα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Προωθούμε την κατασκευή σταθμού μεταφόρτωσης απορριμμάτων στον Ελαιώνα, που θα βοηθήσει την καλύτερη αποκομιδή των απορριμμάτων στην Αθήνα και το Εγάλεο. Λειτουργούμε το Χιτά Φιλής με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Έχουμε πετύχει τα απορρίμματα από όλους τους Δήμους της Αττικής να θάβονται σε μερίσια βάση και να μην συσσωρεύονται όπως παλαιότερα δημιουργούνται αντιδοσμίες και δυσάρεστες καταστάσεις για το περιβάλλον.
Λειτουργούμε το ΕΜΑΚ, μία από τις μεγαλύτερες μονάδες της Ευρώπης στο είδος της. Λειτουργούμε τον αποτεφρωτήρα επικινδύνων νοσοκομιακών αποβλήτων, που είναι μοναδική στη χώρα στο είδος της. Καταφέραμε να απομακρύνουμε τις επικίνδυνες νέφρες που είχαν συσσωρευτεί εκεί επί έτη για θερμοκαταστροφή στο εξωτερικό. Προωθούμε ένα πρόγραμμα περιβαλλοντικής προστασίας για το σύνολο των εγκαταστάσεων που έχουμε στη Φυλή και στα Λιώσια. Βελτιώνουμε την ανακύκλωση και τις επιδόσεις των εγκαταστάσεών μας σε συνεργασία με το Χαρακόπιο Πανεπιστήμιο και την Ελληνική Οικολογική Εταιρεία. Προωθούμε την ένταξη του ΕΣΔΑ στους φορείς γενικής κυβέρνησης προκειμένου να χρηματοδοτηθούν τα ελλείμματα και τα χρέη που συσσωρεύτηκαν κατά το παρελθόν και παραλάβουν. Πετύχαμε την νομοθετική ρύθμιση για τον καθαρισμό των αντισταθμιστικών ωφελών. Πετύχαμε νομοθετική ρύθμιση για τις απαλωτριώσεις που πρέπει να βαρύνουν το δημόσιο και όχι το σύνδεσμο που είναι πάνω από 160 εκατομμύρια. Βάλαμε σε τάξη τη λειτουργία του συνδέσμου. Βάλαμε σε τάξη τα οικονομικά του συνδέσμου. Παραλάβαμε ένα χρεοκοπημένο σύνδεσμο. Πάνω από 90 εκατομμύρια το χρέος και ο προϋπολογισμός ήταν 80 εκατομμύρια. Μέσα σε πολύ λίγο χρόνο καταφέραμε να τον κάνουμε να ορθοποδήσει και να λειτουργεί εύρυθμα. Να λειτουργεί αντάξια του σκοπού για τον οποίο συστάθηκε. 5 εκατομμύρια πολίτες σε 65 δήμους, πάνω από 1.200 απορριμματοφόρα που φεύγουν από όλη την Αττική και την Ηπειρωτική και τα νησιά και πάνε και αποθέτουν τα σκουπίδια για να τα θάψουμε στη Φυλή κατά 95%. Κάνουμε μια προσπάθεια που χρειάζεται η στράτευση όλων. Μας πολεμούν σκληρά, επιχειρηματικά και συντεχνικά συμφέροντα. Και ζητώ τη στήριξη των πολιτών για να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε σύγχρονες υποδομές στον τομέα της διαχείρισης των απορριμμάτων. Αυτή είναι η εικόνα, κυρία Φετούλη, για τα θέματα των στερεών αποβλήτων. Εμείς δεν το βάζουμε κάτω, ξέρουμε τι γίνεται και προχωράμε πάρα πολύ ουσιαστικά. Και μόνο ότι περπατούν πλέον οι 4 διαγωνισμοί μέσω του αγωνιστικού διαλόγου είναι η καλύτερη απάντηση στις κατσάνδρες εκείνες που λέγανε με το που ανέλαβα ότι δεν θα προχωρήσει τίποτε γιατί τα φέραν όλα διαλυμένα. Ευτυχώς λοιπόν με την καλή συνεννόηση των συναδέλφων στην Εκτελεστική Επιτροπή και στο Συμβούλιο του ΕΣΔΑ πήραμε αποφάσεις οι οποίες πραγματικά πιστεύαν ορισμένοι ότι δεν θα προχωρήσουν. Δυστυχώς για αυτούς προχωρήσαν όλα. Αλλά θέλω να πω, απαντώ στις οργανωμένες μειοψηφίες και στις ανοργάνωτες πλειοψηφίες ότι οι πολίτες έχουν δίκιο. Δεν πρέπει να πληρώνουν τόσα λεφτά. Πρέπει να αξιοποιείται το στερεό απόβλητο σε όλη τη μορφή. Αυτό που γίνεται σε όλη την Ευρώπη, αυτό που γίνεται στα προηγμένα κράτη του κόσμου. Εμείς δυστυχώς πηγαίναμε τον αραμπά. Τώρα όμως βάλαμε τη μηχανή και αρχίζει και κινείται και ελπίζω να πάρει πολύ σύντομα, και όταν λέω πολύ σύντομα, σε λίγους μήνες να πάρει την ταχύτητα που θέλει, ώστε πραγματικά να είμαστε όλοι ευχαριστημένοι ότι η Ελλάδα μπορεί το 2013-2014 και ολοκληρώνει προγράμματα που είναι η χρηματοδότηση καθ' ολοκληρία κοινοτική, ευρωπαϊκά χρήματα. Μάλιστα. Κύριε Περιφερειάρχα, να ρωτήσω κάτι. Λιγάκι επί του αθλητικού. Τι απαντάτε σε όσους επικρίνουν την οικονομική ενίσχυση για την κατασκευή γηπέδων, όπως παραδείγματος χάρη της ΑΕΚ, με χρήματα της Περιφέρειας Αττικής σε περίοδο που έχουμε κρίση? Λοιπόν, αυτό το οποίο θέλω, κύριε Κοκαλά, να απαντήσω, σας θυμίζω ότι δίνουμε προτεραιότητα στα αθλητικά έργα. Μάλιστα. Είναι χρέος προς την νεολαία, αλλά και στην ιστορία που αντιπροσωπεύουν ιστορικά σωματεία, ο Παναθηναϊκός, η ΑΕΚ, ο Ολυμπιακός, ο Εθνικός, ο Πανιόνιος και τόσα άλλα. Τα έργα αθλητισμού, όπως γνωρίζετε, δεν είναι επιλέξιμα από το ΕΣΠΑ, από τους κοινοτικούς πόρους, από τα ευρωπαϊκά χρήματα. Κανείς όμως δεν μπορεί να ισχυριστεί ότι δεν είναι απαραίτητα. Ποιος μπορεί να πει ότι σε αυτή την εποχή που η νέα γενιά αισθάνεται προδομένη και απογοητευμένη από τους παλαιότερους δεν πρέπει να επενδύσουμε στο μέλλον της? Ειδικά σήμερα που η ενεργεία, τα ναρκωτικά, οι ακραίες ομάδες πολιορκούν τα νέα τα παιδιά και προσπαθούν να τα οδηγήσουν σε επικίνδυνα μονοπάτια, εμείς πρέπει να τους δώσουμε διέξοδο. Και μία από τις διεξόδους είναι φυσικά και ο αθλητισμός. Εμείς χρηματοδοτούμε ένα μεγάλο πρόγραμμα εκτελεστέων έργων, κυρίως από τους δικούς μας πόρους, που προέκυψαν από τη χρηστή διαχείριση που κάναμε όλα αυτά τα χρόνια, είτε περιφερειακής, είτε προηγουμένως ως νομαρχία της Αθήνας από το 2003. Το πρόγραμμα αυτό περιλαμβάνει διάφορες κατηγορίες έργων. Έργα οδοποιίας, έργα αντιπλημμυρικά, έργα παιδείας, υγείας, πρόνοιας και φυσικά ένα μικρό κομμάτι αθλητικών έργων, τα οποία αποτελούν ένα ποσοστό μικρό του συνολικού προγράμματος της τάξεως ούτε του 10%. Την τελευταία τετραετία συνεχίζονται και ολοκληρώνονται 12 μεγάλα αθλητικά έργα από δικούς μας πόρους, παρά το γεγονός ότι η κεντρική διοίκηση
όχι μόνο δεν συνεργάστηκε μαζί μας για τον σκοπό αυτό, αλλά και ως Γενική Γραμματεία Αθλητισμού έχει πάψει να χρηματοδοτεί τα έργα αυτά και μέσα από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, αλλά και από τους δικούς της πόρους, λόγω της άσχημης οικονομικής κατάστασης του κράτους. Ήταν επομένως απαραίτητο να χρηματοδοτήσουμε αθλητικά έργα, γιατί δεν υπήρχε καμιά άλλη πηγή χρηματοδότησης. Και προγραμματίζουμε, υλοποιούμε και σε ορισμένες περιπτώσεις έχουμε ολοκληρώσει αρκετά ενδεικτικά έργα. Θέλετε να μας πείτε μερικά από αυτά τα ενδεικτικά έργα που έχετε υλοποιήσει ήδη στην περιοχή της Αττικής? Βεβαίως, κυρία Φεντούλη. Ενδεικτικά σας αναφέρω. Σήμερα πήγα εγώ ίδιος που ξεκίνησαν οι εργασίες και βγάλαμε και δελτίο τύπου με φωτογραφίες. Το κλειστό γήπεδο Θλεβιών και την ανακαίνιση του κολυμβητηρίου στο Παλαιό Φάληρο. Την ανακαίνιση του κολυμβητηρίου στον Άγιο Κοσμά. Το κλειστό κολυμβητήριο στους Αγίους Αναργύρους. Το κολυμβητήριο στο Περιστέρι. Την ανακατασκευή και αποπεράτωση του γηπέδου ποδοσφαίρου και του στίβου στην Νέα Ιωνία. Την κατασκευή χλωτότητα και αποδυτηρίου στην Πεύκη. Το κολυμβητήριο στη Λυκόβρηση. Την ανακατασκευή του κλειστού γυμναστηρίου στην Γλυφάδα. Το γήπεδο ποδοσφαίρου στην Ύδρα. Την κατασκευή χλωτότητα στα γήπεδα Ρούφ, Μοσχάτου, Αγίας Βαρβάρας, Ελληνικού και Αλήμου. Το γήπεδο ποδοσφαίρου στον Κορυδαλό, το Αθλητικό Κέντρο Πολλαπλών Χρήσεων και γήπεδο ποδοσφαίρου στην Κηφισιά και πολλά άλλα. Αυτά έρχονται να προσθεθούν. Τα γήπεδα της ΣΑΚ και του Παναθηναϊκού, το κλειστό μπάσκετ του Πανιωνίου, το Παστράτιο στον Πειραιά, που έχει πάρει το όνομα του αείμνηστου Πέτρου Καπαγέρα, το γήπεδο του Εθνικού Πειραιά και όσα άλλα θα μπορέσουμε και απαιτείται να γίνουν άμεσα. Αλλά θα σας πω για την ΑΕΚ. Ναι. Το 2000 πήγαν και γκρεμίσανε το γήπεδο στη Νέα Φιλαδέλφια. Αυτό το γήπεδο εξυπηρετούσε 5 δήμους. 5 δήμους άνω των 500.000. Με νέα παιδιά που ήταν γεμάτο ζωή. Γκρεμίσαν το γήπεδο, γκρεμίσαν την ανάπτυξη, γκρεμίσαν τη ζωή και τη ζωή δηλαδή των παιδιών εκεί μέσα που ενδιαφερόντουσαν μία Κυριακή να πάνε σε ένα αγώνα ποδοσφαίρου, να μαζευτούν μετά ως νέα παιδιά σε διάφορες καφετέριες, πιτσαρίες, ζαχαροπλαστεία με το χαβαλέ το γνωστό που έχουν οι νέοι και να έχει μία ζωή. Αυτό λοιπόν το κατήργησαν. Έτσι λοιπόν το 2010 όταν ήρθε η διοίκηση της Ερασιτεχνικής ΑΕΚ του Δήμου, τότε λοιπόν είπαμε ως Νομαρχία της Αθήνας και αν θυμάμαι καλά με πάρα πολύ μεγάλη πλειοψηφία, μήπως κάνω και λάθος, μην ήταν και ομόφωνοι, και είπαμε να χρηματοδοτήσουμε το γήπεδο της ΑΕΚ με 10 εκατομμύρια και το περάσαμε από το Εθνικό Συμβούλιο. Είδαμε ότι 2 χρόνια δεν κάναν τίποτε, αφήσαμε όμως λίγα χρήματα στον κωδικό και όταν ξαναεπανήλθε η Ερασιτεχνική ΑΕΚ και ο Δήμος, βεβαίως το φέραμε στο Περιφερειακό Συμβούλιο και με πλειοψηφία αρκετά καλή το περάσαμε. Και έτσι θα χρηματοδοτήσουμε και θα συμβάλλουμε και ως φορέας υλοποίησης ή με οποιαδήποτε άλλη νόμιμη διαδικασία, εφόσον γίνουν και νομοθετικές τροποποιήσεις, να χρηματοδοτηθούν τα γήπεδα τα οποία κοσμούν αφενός τον αθλητισμό, αφετέρου έχουν την ιστορία τους, έχουν την ανάπτυξή τους, δίνουν ζωή στην πόλη και ασχολούνται τα νέα τα παιδιά. Τι άλλο έχουν να δώσουν στα νέα τα παιδιά αυτοί οι οποίοι κάνουν εφηψηλού κριτική? Άρα λοιπόν εμείς από τη δική μας την πλευρά, είτε ήταν από το ΕΣΠΑ που κάναμε, τους βρεφονιπιακούς σταθμούς, τα σχολεία, τα αντιπλημμυρικά, την οδοπία και μια σειρά άλλων έργων κοινωνικών κτλ. Από τους δικούς μας σπόρους, από τους σπόρους της περιφέρειας Αττικής, δώσαμε ένα μικρό ποσό για να μπορέσουμε να συμβάλλουμε στο έργο του γηπέδου της ΑΕΚ, στην ανακατασκευή του γηπέδου του Παναθηναϊκού και του περιβάλλοντος όπως και για την ΑΕΚ, της αλλαγής του γηπέδου του Πανιωνίου στον Μπάση στην Αρτάκη, το οποίο είναι πάνω από 30 χρόνια και είναι και επικίνδυνο, το γήπεδο στο όνομα του Πέτρου του Καπαγέρου στο Παστράτιο, όπου παίξανε γενιές και γενιές και τώρα έχει κλείσει, και μια σειρά από άλλα γήπεδα και δράσεις και χλωτάπτες και κολυμβητήρια που σας είπα. Άρα λοιπόν, εκτός από τα σχολεία, που είναι πάνω από 50 τα σχολεία και πάνω από 150 εκατομμύρια, βάζουμε και ένα μικρό ποσό από τους πόρους της περιφέρειας για να μπορέσουν τα παιδιά να έχουν ένα γήπεδο ποδοσφαίρου, ένα 5x5, ένα κολυμβητήριο, ένα χλωοτάπητα, για να μπορούν τα παιδιά να ξεδίνουν. Που έχει αλίμονο εάν δεν προσέξουμε και τους νέους. Στη Βόρεια Αττική, στη Βόρεια και Ανατολική Αττική υπάρχει δυνατότητα να γίνει και εκεί κάποιο γήπεδο, γιατί πολλοί νέοι ενδιαφέρονται στο να υλοποιηθούν τέτοια έργα και εδώ πιο πάνω, βόρεια της περιοχής. Κυρία Φεντούλη, ακούστε να σας πω, εμείς δεν είμαστε Υπουργείο Αθλητισμού, Γενική Γραμματεία Αθλητισμού για να μπορέσουμε
να υλοποιήσουμε ένα πρόγραμμα το οποίο θα θέλει εκατοντάδες εκατομμύρια για να γίνουν γήπεδα ποδοσφαίρου, γήπεδα αθλοπηδιών, ταρτάν στίβου, κολυμβητήρια, αλλαγές χλωταπίτων και πάρα πολλά άλλα. Αυτό είναι δράση και έργο της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού. Επειδή αντιλαμβανόμαστε την κατάσταση τη δύσκολη που είναι, γι' αυτό ακριβώς το λόγο συμβάλλουμε. Και πιάνουμε όλη την Αττική. Αλλά δεν μπορούμε να υλοποιήσουμε όλες τις αιτήσεις και κοιτάζουμε να έχουμε κριτήρια ιστορικά και κριτήρια τα οποία πραγματικά θα μπορούν να πηγαίνουν τα παιδιά να παίζουν τη στιγμή που δεν υπάρχει ούτε ένα γήπεδο. Και στην Ανατολική Αττική και στη Βόρεια Αθήνα έχουν προγραμματιστεί και εξετάζονται να γίνουν και εκεί κάποια γήπεδάκια για να μπορέσουν να παίζουν τα νέα τα παιδιά. Και μακάρι να είχαμε τη δυνατότητα αυτή και έχω βρεθεί με τον κύριο Ανδριανό και προσπαθούμε να κάνουμε μια προγραμματική συνεργασία για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο. Επειδή τα έργα τα αθλητικά δεν είναι επιλέξιμα από τους ευρωπαϊκούς πόρους. Άρα λοιπόν από τις οικονομίες τις δικές μας, από τη σωστή διαχείριση, αυτό το μικρό ποσό το διαθέτουμε και συμβάλλουμε στο να γίνουν αυτά τα γήπεδα. Κάτι άλλο ήθελα να σας ρωτήσω τώρα. Ακούγεται ότι θα γίνει, ακούγεται ακόμα, η αλλαγή του εκλογικού συστήματος στην τοπική αυτοδιοίκηση. Εσείς υποστηρίζετε μια τέτοια αλλαγή? Πρώτα απ' όλα αυτό που θέλω να πω είναι όταν βρέθηκα στο Υπουργείο Εσωτερικών έκανα μια δημόσια δήλωση την οποία επαναλαμβάνω και σήμερα ότι εμείς είμαστε η Ένωση Περιφερειών Ελλάδος υπέρ της διαρκούς εξυγίασης και σε πρόσωπα και σε καταστάσεις. Φτάνει να μην είναι πυροτεχνήματα, φτάνει να μην είναι φωτοβολίδες, φτάνει να καταλαβαίνουμε ότι αυτά γίνονται για να εξυπηρετεί το κοινωνικό σύνολο, όλοι οι πολίτες της περιφέρειας Αττικής. Εάν η γραφειοκρατία ένα χαρτί από το ένα Υπουργείο σε ένα άλλο οργανισμό κάνει 6 μήνες, τι θα την κάνει στην αλλαγή του εκλογικού νόμου? Άρα λοιπόν λέω ότι πρέπει η κεντρική διοίκηση να έρθει κοντά στην τοπική αυτοδιοίκηση και στις περιφέρειες και στους δήμους για να μπορέσουμε να δώσουμε λύσεις στους πολίτες που τις χρειάζονται. Τα υπόλοιπα είναι λόγια του αέρα. Στην Ευρώπη προχθές απαξάπαντες όλη η ηγεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης αυτό έλεγε. Δώστε αρμοδιότητες προς τις κυβερνήσεις, σε πόλεις, δήμους δηλαδή και περιφέρειες, να πάρει μπροστά η μηχανή. Γιατί τα μεγάλα τα σχήματα απέτυχαν. Και αυτό είναι που σας είπα και στην αρχή, ότι πρέπει να έχουμε και ευρωπαϊκή πολιτική, όχι μόνο οικονομική πολιτική. Και η αλλαγή του εκλογικού συστήματος θα πρέπει να γίνει μόνο κατόπιν διαβούλευσης, ουσιαστικής μελέτης και επεξεργασίας για να μην καταντήσει ο εκλογικός νόμος ένα ευκαιριακό εργαλείο. Τώρα 6 μήνες πριν τις εκλογές. Το τελευταίο πράγμα που λείπει το σημερινό πολιτικό σύστημα της Ελλάδος που διέρχεται κρίση είναι ένα εκλογικό σύστημα που θα χρησιμοποιείται ανάλογα με τη συγκυρία. Από εκεί πέρα και έχοντας εξασφαλίσει την αξιοπιστία του εκλογικού μας συστήματος, μπορούν να διατυπωθούν επιμέρους προτάσεις. Και η Ένωση Περιφερειών Ελλάδος, στο πρόσφατο συνέδριο πραγματοποίηση, διατύπωσε εξής θέσεις. Οι εκλογές τοπικής αυτοδιοίκησης να αφορούν αποκλειστικά το θεσμό και να μην συμπίπτουν με τις εθνικές εκλογές και τις ευρωεκλογές. 2. Να γίνει προσθήκη κατά αναλογία των ισχυόντων για τις βουλευτικές εκλογές ειδική συνταγματική διάταξη που θα προβλέπει ότι οι νομοθετικές ρυθμίσεις που αφορούν τον εκλογικό σύστημα και τις εκλογικές περιφέρειες τοπικής αυτοδιοίκησης θα ισχύουν από τις μεθεπόμενες εκλογές, εκτός αν συγκεντρώνουν τουλάχιστον τα 2/3 των βουλευτών, δηλαδή 200. Αυτή είναι η θέση μας για το θέμα της αλλαγής του εκλογικού νόμου. Και σε σχέση με τις ευρωεκλογές που θα γίνουν τώρα μαζί με τις αυτοδιοικητικές εκλογές, εσείς πώς βλέπετε την επόμενη μέρα? Εκτός από την Ελλάδα, από κρίση διέρχεται όλη η Ευρώπη. Και ο Βορράς και περισσότερο ο Νότος. Είναι κρίση όχι μόνο οικονομική, αλλά και πολιτική και κρίση θεσμών. Οι ευρωεκλογές θα αποτελέσουν βαρόμετρο και θα είναι ευκαιρία να εκφραστούν και να ακουστούν οι πολίτες όλης της Ευρώπης. Και αυτό το μήνυμα πρέπει να σκύψουμε όλοι μας με προσοχή και να ακούσουμε τους πολίτες. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο γίνεται και από την Επιτροπή Περιφερειών το συνέδριο 6, 7, 8 Μαρτίου 2014 που θα έρθουν όλοι οι δήμοι, όλοι οι δήμαρχοι και όλοι οι περιφερειάρχες μαζί με την πολιτική ηγεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να πούνε το τι ακριβώς συμβαίνει και να ακούσουν τους πολίτες. Την επόμενη μέρα θα προκύψει ένας νέος σχετισμός δυνάμεων μετά τις ευρωεκλογές που θα υποδείξει τη νέα ατζέντα των προβλημάτων καθώς και την ιεράρχηση και την κατεύθυνση για την επίλυσή τους.
Και λέει μια παροιμία δικιά μας: όπως τρώσεις, έτσι θα κοιμηθείς. Μάλιστα. Μια τελευταία ερώτηση. Αν θα είστε υποψήφιος περιφερειάρχης στις επερχόμενες αυτοδιοικητικές εκλογές? Κυρία Φεντούλη και κύριε Κοκαλά, ειλικρινά σας το λέω, πιο εύκολες ερωτήσεις είναι και να κάνετε. Αλλά εν πάση περιπτώσει είμαι υποχρεωμένος να απαντώ στο κάθε τι που με ρωτάνε με ειλικρίνεια και με σωστή θέση. Λέει ο λαός μας, κάθε πράγμα στον καιρό του. Είμαι περιφερειάρχης Αττικής εκλεγμένος, ο πρώτος περιφερειάρχης Αττικής. Και οφείλω να αφήσω τα καθήκοντά μου μέχρι την ολοκλήρωση της θητείας. Επικεντρώνομαι στο έργο που έχω να κάνω και τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η Αττική και οι κάτοικοι της. Σας διαβεβαιώνω ότι επιτελούμε ένα δύσκολο έργο που απορροφά όλη την προσοχή μας. Σε κάθε περίπτωση δεν επιθυμώ αυτή τη στιγμή να συμμετάσχω σε μια συζήτηση για το θέμα αυτό. Θα έχουμε τον καιρό μπροστά μας, στους επόμενους μήνες να το συζητήσουμε. Αυτό με ενδιαφέρει είναι να είμαστε αποτελεσματικοί για τους πολίτες και όχι να λέμε και να ξαναλέμε λόγια κτλ. Με ενδιαφέρει να απορροφήσουμε το ΕΣΠΑ 2007-2013, να ξεκινήσουμε και την απορρόφηση του δευτέρου προγράμματος 2014-2020, δηλαδή τρέχουν από 1η του 2014 δύο προγράμματα. Ένα να απορροφήσουμε το προηγούμενο και να ξεκινήσουμε να απορροφάμε το καινούριο. Το δεύτερο θέμα είναι τα αστερεά και τα υγρά απόβλητα. Πρέπει να έρθουμε στο καλύτερο αποτελεσματικό σημείο με τέτοιο χρόνο που να τρίβουν τα μάτια τους ορισμένοι. Το τρίτο είναι τα έργα της Περιφέρειας Αττικής να πάρουν και αυτά τη θέση ώστε να τα βλέπουμε ότι περπατάνε. Σήμερα πήγα και είδα στο Φάληρο τις μπουλντόζες, το κάψιμο, τις μεταφορές στα φορτηγά και χάρηκε και άνοιξε η ψυχή μου. Να είναι κόσμος να παρακολουθεί και να βλέπει ότι εκεί θα γίνει ένα στολίδι. Θα απασχολήσει νέους της περιοχής εκεί που θα δουλεύουν και έτσι λοιπόν όλα τα έργα, τα εκατοντάδες έργα της περιφέρειας, του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων, του ΕΣΠΑ, μαζί με όλες τις άλλες δραστηριότητες, γιατί 2.500 εργαζόμενοι της περιφέρειας Αττικής, στους οποίους μέσω του VP Radio θέλω να το ευχαριστήσω, εξυπηρετεί 4 με 5 εκατομμύρια πολίτες με πάνω από 400-500 αρμοδιότητες. Δόξα τω Θεώ, πάμε πάρα πολύ καλά. Τη βάλουμε στα κοινωνικά προγράμματα, οικονομικά. Κοιτάζουμε το οδικό δίκτυο να το έχουμε όσο δυνατό καλύτερο μετά από την ολοκλήρωση των διαδικασιών που έγιναν πριν από 2 μήνες. Είχαμε ακούσει τα εξαμάξια χωρίς να έχουμε την αρμοδιότητα και κοιτάζουμε να έχουμε χρήματα στο ταμείο μας, να μην ξοδεύουμε λεφτά για αυτό το πείδημα, ώστε να μπορούμε να υλοποιούμε το πρόγραμμά μας, το οποίο το είχαμε εξαγγείλει το 2010 και ο τίτλος ήταν απλός και κατανοητός. Με έργο πάμε μπροστά. Κύριε Περιφερειάρχη, να σας μεταφέρω και ένα μήνυμα από τον Δήμαρχο Κηφισιάς. Είπε να συνεχίσετε να στηρίζετε τους Δήμους Αττικής για την υλοποίηση έργων, γιατί ουσιαστικά η Περιφέρεια Αττικής είναι η μόνη πηγή χρηματοδότησης για τους Δήμους. Ήθελα απλώς να σας το μεταφέρω. Να ευχαριστήσω πολύ τον κύριο Χιωτάκη, τον Νίκο, τη χρήσιμη υπόδειξή του που είναι ειλικρινή και πολύ σωστή, και να απαντήσω εγώ και να πω ότι όλα τα λεφτά της Περιφέρειας Αττικής, του Προγράμματος Δημοσίων Επενδύσεων και του ΕΣΠΑ πάνε στους 66 Δήμους της Αττικής σε ποσοστό 95%. Άρα λοιπόν δουλεύουμε πολύ σκληρά για την τοπική αυτοδιοίκηση του πρώτου βαθμού για τους Δήμους, και να ευχηθώ στον κύριο Χιωτάκη, γιατί έχει ένα πολύ δύσκολο Δήμο μέσα σε αυτή την κοινωνική κρίση που έχει ανάγκη από υποδομές και έχει ανάγκες ακόμη και οικονομικές, και πρέπει να βοηθήσουμε γιατί είναι και πυκνοκατοικημένοι και συνορεύει με άλλους Δήμους και έχουν κοινά προβλήματα και τα ξέρουν τα προβλήματα και προσπαθούμε να βοηθήσουμε. Να είναι καλά. Καλό απόγευμα σε εσάς. Κύριε Περιφερειάρχα, πριν κλείσουμε, να δώσουμε μια καλησπέρα. Είναι μαζί μας ο Δήμαρχος Διονύσου, ο κύριος Γιάννης Καλαφατέλης. Τη συμπάθειά του και σε εμάς. Λοιπόν, σας ακούει τόση ώρα. Καλησπέρα κύριε Περιφερειάρχα. Και από μένα. Αγαπητέ Δήμαρχε, την καλησπέρα μου. Την εκτίμηση. Κάνεις έργο τεράστιο εκεί επάνω. Τεράστιο στο Δήμο του Διονύσου. Το εύχομαι να είστε γερός και τις περιπέτειες που περνάμε
τουλάχιστον να έχουμε την αντοχή να μπορούμε να λύνουμε προβλήματα. Έτσι ακριβώς. Και μυαλό. Αυτά τα δύο κάθονται. Και θέλω να πω και κάτι άλλο, Δήμαρχε, αγαπητέ φίλε Γιάννη. Θέλω να πω ότι επειδή ακούω πολλές φορές για τα δύο άκρα, λέω και εγώ τη δική μου την εκδοχή. Ότι υπάρχουν και επικίνδυνοι, αλλά υπάρχουν και ανίκανοι. Λοιπόν, πρέπει να το απομονώσουμε. Έτσι, κύριε Περιφερειάρχα. Και η Περιφέρεια Αττικής και στο Δήμο Διονύσου, ό,τι προγράμματα έχει, δεν χρειάζεται να το λέμε και δημόσια. Το ξέρω και ξέρω ότι βοηθάτε, έχετε βοηθήσει τα μάλα μέχρι τώρα και υπάρχει άριστη συνεργασία. Να είσαι καλά, Δήμαρχε. Και καλό απόγευμα και σε όλους τους δημότες του Διονύσου. Έχεις δύο πολύ καλά στελέχη εκεί για το VP Radio, το διαδικτυακό ραδιόφωνο των Βορείων Προαστίων, τη Δέσποινα την Αφετούλη και τον Νίκο τον Καλά. Να με συγχωρέσετε που σας το λέω στο ελληνικότερα που κλείνουμε. Να είστε καλά. Έτσι βάλατε ερωτήσεις, ούτε ο πιο χειρότερος εχθρός δεν τις έβαζε αυτές. Εντάξει. Να είστε καλά, το λέω με αγάπη, έτσι μου παρεξηγηθώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γιατί μας κάνατε. Πραγματικά ήταν πολύ σημαντικό που σας είχαμε κοντά μας και δώσαμε και τη δυνατότητα στους ακροατές να μάθουν περισσότερα για την Περιφέρεια Αττικής. Κλείνοντας, ο Δήμαρχος Διονύσου θέλει να σας ρωτήσει κάτι. Μία ερώτηση, ναι. Μία ερώτηση από τον Δήμαρχο, κύριε Περιφερειάρχα. Έχουμε το χρόνο. Τι ερώτηση. Βεβαίως. Τι ερώτηση να του κάνουμε. Καλή δύναμη να του ευχηθούμε όπως όλους μας, να συνεχίσει το τεράστιο έργο αυτό που έχει αρχίσει, ό,τι το καλύτερο. Ερώτηση, ναι. Είναι περίπου και συνεργασία, ναι. Υπάρχει συνεργασία και νομίζω ότι αυτή είναι δεδομένη. Κύριε Περιφερειάρχα, εκ μέρους μου να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το να προωθήσει τα θέματα της Βόρειας Αττικής είναι δεδομένο. Εύχομαι κάθε επιτυχία σε όλους τους Δήμους αλλά και στους πολίτες εδώ στην Αττική και πρέπει να θυμάστε κάτι. Ότι η Αττική σε όλη την Ελλάδα είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Είναι 5 εκατομμύρια ψυχές και έχουμε έτσι ελάχιστα πράγματα για να μπορέσουμε να συντηρηθούμε. Και θέλει πολύ σκληρό αγώνα για να μπορέσουμε να μείνουμε όρθιοι. Αυτό ας το καταλάβουν από την κεντρική διοίκηση, ενώ στην περιφέρεια υπάρχει η κοτούλα, υπάρχει το αρνάκι, υπάρχει το ψαράκι, υπάρχουν τα θερζαβατικά, την ψιλοβγάζουν. Εδώ στην Αθήνα μόνο πέτρες και τσιμέντο. Γι' αυτό λοιπόν όλοι μαζί πρέπει να προσπαθήσουμε να φέρουμε ανάπτυξη μέσω των ευρωπαϊκών πόρων και μέσω των εθνικών πόρων, να γίνουν δουλειές, να ζήσει ο κόσμος. Χρειαζόμαστε δηλαδή δουλειές. Κύριε Περιφερειάρχη, το γεγονός και μόνο ότι έχετε να διοικήσετε μια περιφέρεια στην οποία ζει μισή Ελλάδα δείχνει ότι αν μη τι άλλο είστε άξιος στο έργο που κάνατε. Να είστε καλά, παιδιά, σας ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ. Καλή δύναμη σας. Να είστε καλά, καλό βράδυ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ.